Κιατακιάθι του καφέ και φλούδες μπανάνα στα τριαντάφυλλα, είναι δυνατόν? Λοιπόν, από εμπειρία και μόνο, γνωρίζω ότι ένας μεγάλος αριθμός κυπουρών, που διατηρούν τριαντάφυλλα στην αυλή τους, έχουν παρατηρήσει ότι τα φυτά τους παράγουν καλύτερα άνθη όταν χρησιμοποιήσουν το κιατακιάθι καφέ και μπανανόφλουδες σαν λίπασμα. Ωστόσο, για καλύτερα αποτελέσματα και υπέροχες ανθοφορίες πρέπει να υπάρχει συνδυασμός καλού οργανικού λιπάσματος και ορθή επεξεργασία του εδάφους. Το οργανικό λίπασμα προσθέτει ωφέλιμα θρεπτικά συστατικά στο έδαφος. Υπάρχουν οικονομικά αποδοτικές λύσεις που μπορούν να κάνουν τα τριαντάφυλλα σας να ανθίζουν με μεγάλα όμορφα άνθη και μια από αυτές περιλαμβάνει τη χρήση της φλούδας της μπανάνας και το κιατακιάθι του καφέ. Είναι επομένως σημαντικό εσείς που είστε ερασιτέχνες ή επαγγελματίες κυπουροί να μελετήσετε αυτές τις συμβουλές για μια ιδανική εμπειρία στον κήπο σας. Πώς ωφελούν τα τριαντάφυλλα οι μπανάνες? Οι φλούδες μπανάνας είναι ένα από τα καλύτερα συστατικά για προσθήκη στο κομπόστ, που θα χρησιμοποιήσετε αργότερα για τα φυτά σας. Καθώς αποσυντίθενται προσθέτουν στο έδαφος θρεπτικά συστατικά όπως άζωτο, κάλιο και φόσφορο, βελτιώνοντας απίστευτα την ποιότητα του χώματος. Παρόλο που η κομποστοποίηση είναι μια πολύ σημαντική τεχνική, δεν είναι απαραίτητη. Τα κιατακιάθια καφέ και οι φλούδες της μπανάνας μπορούν να εφαρμοστούν απευθείας γύρω από τις τριανταφυλλιές χωρίς να μετατραπούν πρώτα σε οργανικό λίπασμα. Οι μπανάνες χαρίζουν στα τριαντάφυλλα ένα μεγάλο πλεονέκτημα, είναι εξαιρετική πηγή καλίου. Τα υπολείμματα από τις φλούδες της μπανάνας καλύπτουν τις ανάγκες των τριαντάφυλλων σε κάλιο, προάγοντας έτσι τη φωτοσύνθεση και επιταχύνοντας τη μεταφορά των θρεπτικών ουσιών στο φυτό. Επιπλέον, οι φλούδες μπανάνας έχουν καθοριστικό ρόλο στην αντοχή της τριανταφυλλιάς ώστε να μπορέσει να αντιμετωπίσει και να επιβιώσει σε άσχημες κλιματικές συνθήκες όπως είναι ο παγετός και η ξηρασία. Η έλλειψη καλίου οδηγεί στην ανάπτυξη αδύναμων μυσχών, κυτρινισμένων φύλλων με καστανές άκρες και σε μπουμπούκια με σαθρή ανάπτυξη. Ένας από τους πιο εύκολους τρόπους να τοποθετήσετε φλούδες μπανάνας για λίπασμα είναι κατά τη φύτευση. Τοποθετήστε τις φλούδες μπανάνας στο κάτω μέρος της τρύπας πριν φυτέψετε το τριανταφυλλάκι σας. Επίσης, θα κάνει καλό στα φυτά αν ανακατέψετε κομπόστ στο οποίο είχατε προσθέσει φλούδες μπανάνας με το χώμα γύρω από τις τριανταφυλλιές. Ωστόσο, πρέπει να τονίσουμε ότι για μια υγιή ανθοφορία, οι φλούδες μπανάνας από μόνες τους δεν επαρκούν. Πώς ωφελεί το κιατακιάθι του καφέ τα τριαντάφυλλα? Εάν είστε λάτρεις του καφέ, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το κιατακιάθι και να το ρίξετε γύρω από τις τριανταφυλλιές σας. Ο καφές έχει αναλογία άνθρακα προς άζωτο περίπου 20:1, οπότε από μόνος του είναι μια υπέροχη προσθήκη που ενισχύει την καλλιέργεια των φυτών. Δείτε ακόμη μερικά ωφέλη που προσφέρει το κιατακιάθι του καφέ ως λίπασμα. Το pH του είναι ουδέτερο έως όξινο, περιέχει μικρές ποσότητες αζότου, εμπλουτίζει το έδαφος γύρω από το φυτό, προσελκύει γεωσκόλικες που αερίζουν και μαλακώνουν το έδαφος, βοηθά στην απόθυση κοινών παρασίτων και βακτηριδίων. Πολλά καταστήματα και καφετέριες διαθέτουν κάδους όπου πετάνε τα κιατακιάθια του καφέ, τα οποία κάποιος μπορεί να ζητήσει άδεια και να τα συλλέξει για χρήση στον κήπο. Άλλα οργανικά συστατικά που χρησιμοποιούνται σαν λίπασμα. Μπορείτε επίσης να προσθέσετε στην τριανταφυλλιά σας και άλλα οργανικά συστατικά, όπως είναι τα άλατα έψαμ, σπασμένα τσόφλια από αυγά και φλούδες πορτοκαλιού. Αυτά τα υλικά αποσυντίθενται φυσικά και λιπασματοποιούνται, κομποστοποιούνται εύκολα ή προστίθενται μεμονωμένα στο έδαφος. Παίζουν σημαντικό ρόλο στην προσθήκη θρεπτικών ουσιών και στην βελτίωση της δομής του εδάφους. Συμπέρασμα. Γενικά, η προσθήκη φλούδας μπανάνας και κιατακιαθιού καφέ στο καλλιεργητικό πρόγραμμα φροντίδας των τριανταφυλλιών σας είναι ένας ρεαλιστικός και
Νέξοδος τρόπος για να εξασφαλίσετε ότι τα τριαντάφυλλα σας θα έχουν τα μέγιστα αποτελέσματα που θα σας χαρίσουν ευωδιαστά, θαλερά άνθη.